Φίλοι μου, καλησπέρα σας. Ονομάζομαι Απολώνιος και στο σημερινό σεμινάριο θα μάθουμε πώς να φτιάχνουμε ουρανό, βροχή και αστραπές. Λοιπόν, εδώ πέρα βλέπουμε ότι έχουμε φτιάξει. Ήταν έτσι και το έφερα εδώ. Δημιούργησα ουρανό, αστραπές και βροχή. Πάμε λοιπόν να μάθουμε πώς γίνεται. Δημιουργούμε, το πρώτο πράγμα που θα κάνουμε θα είναι να δημιουργήσουμε ένα αντίγραφο. Drag και drop. Θα πάμε στα εργαλεία μας, δεξί κλικ, Quick Selection Tool. Θα επιλέξουμε τον ουρανό, τον ορίζοντα. Ωραία, πολύ ωραία. Πατώντας Ctrl, Shift και I, η επιλογή θα αλλάξει και θα επιλέξει το χωριό με τα μετέωρα. Οπότε τώρα πάμε στα Layers, πατάμε Ctrl και J και δημιουργούμε ένα αντίγραφο του χωριού. Αυτό. Πηγαίνοντας στο Layer Background Copy, δημιουργούμε ένα νέο layer, το οποίο θα το βάψουμε με ένα σκούρο χρώμα. Ήδη εγώ το έχω εδώ, αλλά το επιλέγουμε ως εξής. Πατάμε κλικ, πηγαίνω εδώ, OK, και βλέπουμε ότι μας έχει έρθει το χρώμα του ορίζοντα, αυτό που επιλέξαμε. Έχω φροντίσει από κάτω το background να είναι σε μαύρο χρώμα. Πατώντας κλικ, έτσι, μαύρο χρώμα. Τώρα πατώντας Alt και Backspace το βάφουμε. Πηγαίνουμε στα φίλτρα μας, Render, Clouds, και φτιάξαμε έναν ορίζοντα, έναν ουρανό με καταχνιά. Πάμε τώρα να δημιουργήσουμε τη βροχή μας. Πηγαίνουμε στο πρώτο layer, δημιουργούμε ένα νέο layer, το οποίο θα το ονομάσω βροχή. Ωραία. Εδώ αυτό θα το ονομάσω ουρανός. Πρέπει να ονομάζουμε τα layer που δημιουργούμε, διότι όταν δημιουργούνται πολλά μετά χάνουμε το μπούσουλά μας. Εδώ μετέωρα. Ωραία. Για να δημιουργήσουμε τη βροχή μας, κάνουμε κλικ εδώ στο default χρώμα, πατάμε Alt και Backspace, το βάφουμε μαύρο, πηγαίνουμε ύστερα στα φίλτρα μας, Noise, Add Noise. Ωραία, το έχω στο maximum, Monochromatic, διότι δεν θέλουμε να μας βγει έχρωμη η βροχή μας, και Uniform. OK. Στη συνέχεια πηγαίνουμε πάλι στα φίλτρα, πάμε Blur, Blur More. Ωραία. Και στη συνέχεια πατάμε Ctrl και L και μας έρχονται τα levels. Φυσικά μπορούμε να πάμε και από εδώ. Έτσι, Adjustment Levels. Ή μπορούμε να το επιλέξουμε από το Image, Adjustment και Levels. Ctrl L. Λοιπόν, προτιμώ όμως το σύντομο τρόπο, μέσω των πλήκτρων, μέσω του πληκτρολογίου μου, Ctrl και L. Συνεχίζουμε, το μειώνουμε και βλέπουμε ότι μας έρχονται ουρανός με άστρα, ρομαντική βραδιά. Εδώ το γυρνάμε σε screen για να βλέπουμε ακριβώς τι θέλουμε να κάνουμε. Πάμε ξανά στα φίλτρα μας, πηγαίνουμε Blur και Motion Blur. Η επιλογή που έχω είναι μείον 73 με 31 και βλέπουμε ότι έχει δημιουργηθεί η βροχή μας. OK. Στη συνέχεια τώρα θα δημιουργήσουμε τις αστραπές μας. Πηγαίνουμε κάτω από τα μετέωρα στον ουρανό και δημιουργούμε ένα νέο layer, το οποίο θα το ονομάσω αστραπές, ή μάλλον κεραυνή, γιατί μου αρέσει η ονομασία αυτή. Έτσι.
αστραπές, γιατί κάτι έχουμε με το πληκτρολόγιο μας εδώ. Λοιπόν, αυτό θα το βάψω με άσπρο χρώμα. Βλέπουμε ότι το foreground color είναι μαύρο και το background από πίσω είναι λευκό. Οπότε, ενώ όταν ήθελα να το βάψω μαύρο πατούσα Alt και Backspace, τώρα θα πατήσω Control και Backspace. Έγινε μαμά, το σπρίσαμε, το βάψαμε. Πηγαίνουμε στην βούρτσα μας, έχοντας βαστίξει το μαύρο χρώμα. Με αριστερή και δεξιά αγγίλη μπορούμε να μεγαλώσουμε, να μικρύνουμε την βούρτσα μας. Θα διαλέξω ένα μέγεθος αυτό, 45 όπως λέει εδώ, ή από εδώ. Το hardness είναι 0%. Άλλο θα το μικρύνω λίγο ακόμη και θα ζωγραφίσω και από εδώ. Στη συνέχεια θα το βάψω. Μπορώ να μεγαλώσω τη βούρτσα. Πειράζει και να ξεφύγουμε. Απλά το βάλα στην αρχή σαν σημάδι πως περίπου θα γίνει. Ωραία. Μάλιστα θα σβήσω, θα αποεπιλέξω τα μετέωρα για να μπορέσω να το βάψω και σωστά. Μια χαρά. Ωραία. Ξαναεπιλέγουμε τα μετέωρα. Έχοντας επιλεγμένο το layer αστραπές, πηγαίνουμε στα φίλτρα μας, Blur, Gaussian Blur. Το θέλωμα που είχα δώσει, γιατί το είχα δοκιμάσει από πριν, είναι 28% στη δική μου φωτογραφία και στη δική μου ανάλυση. Θα το δείτε κι εσείς ότι πρέπει να δώσουμε αυτό το θόλωμα. Ok. Μια χαρά. Τώρα πηγαίνουμε πάλι στα φίλτρα μας. Πάμε Render, Difference Clouds και βλέπουμε ότι έχουν σχηματιστεί δύο μαύρες γραμμές. Εδώ. Θα αντιστρέψουμε τα χρώματα είτε επιλέγοντας από το Image Adjust Invert είτε πατώντας το Ctrl I, έτσι, δηλαδή αν πατήσω Ctrl Z, Ctrl και I, το επιλέγουμε και συνεχίζουμε πατώντας Ctrl και L, μας έρχεται το Adjustment Levels, το μειώνουμε και δημιουργούμε τις αστραπές μας. Νομίζω εκεί είναι μια χαρά. Πατάμε OK, το γυρνάμε σε screen, ωραιότατα. Στη συνέχεια θα δημιουργήσω ένα αντίγραφο από τις αστραπές μου με Ctrl και J. Το μικραίνω, το αντιστρέφω. Τώρα θα παίξω πώς θέλω να είναι οι αστραπές μου, έτσι. Τι σχήμα θέλω να έχουν. Μπορεί να είναι απλές, μπορεί να είναι πολύπλοκες. Μάλλον τις μικρήνα πάρα πολύ και δεν μ' αρέσει. Θα το μεγαλώσω πάλι. Μια χαρά είναι εδώ. Επιβεβαιώνω. Παίρνω τη βούρτσα μου με μαύρο χρώμα. Είμαι πάνω στα αστραπές κόπη. Σβήνω αυτό εδώ. Και τα σκουπίδια τα υπόλοιπα. Όπως σκουπίδια έχω και από κάτω. Με μαύρο χρώμα το σβήνω, έτσι. Θα πάω πάλι στην αστραπή μου. Και θα το μεταφέρω λιγάκι. Πάλι τη βούρτσα μου. Και θα σβήσω αυτό που δεν θέλω. Ωραία, να γίνει μια διπλή αστραπή. Μπορούμε πάλι να δημιουργήσουμε ένα αντίγραφο. Ctrl και J. Να πάρουμε, όπα. Πήρα τη βροχή. Εδώ είμαστε. Κλικ εδώ για να είμαστε σίγουροι ότι το επιλέξαμε. Επιβεβαιώνουμε τη βούρτσα μας στο layer αστραπές copy 2, αστραπές και βροντές. Ωραία.
κατέβουμε λίγο κάτω, αστραπές copy, να σβήσω και τα σκουπιδάκια αυτά εδώ. Είναι ωραιότατα. Τώρα μαθαίνουμε να βάλουμε κι άλλο σχεδιάκι. Control copy. Το περιστρέφουμε. Για να δούμε που θα μας κάτσει όμορφα. Εδώ. Ωραιότατα. Επιβεβαιώνουμε. Μαύρη βούρτσα. Και σβήνουμε τα περιτά. Θα ανέβω στο τελευταίο layer. Θα πατήσω Ctrl ή Alt Ctrl Shift και Ε και δημιουργώ ένα αντίγραφο με τα παρακάτω. Ωραία. Εδώ τώρα, έτσι να του δώσω μια άλλη υφή να φαίνεται λίγο πιο όμορφο, θα πάω στο Elliptical Merge Tool, με το Backspace μεταφέρω χωρίς να μεταβάλλεται, θα το κεντράρω εκεί που θέλω, θα το φέρω εδώ, τέλεια. Πάω Select, Modify, Feather, έχω επιλέξει το 68. Ωραία. Ctrl και J δημιουργώ ένα αντίγραφο. Το αντίγραφό μου είναι αυτό. Έτσι. Θα σβήσω όλα τα παρακάτω, εκτός από το μαύρο. Μάλλον όλα. Ωραία. Θα πάω εδώ, θα δημιουργήσω ένα νέο layer. Θα το βάψω με Alt και Backspace. Και όπως βλέπετε δώσαμε αυτή την όμορφη υφή. Ελπίζω να σας άρεσε το μάθημα και θα σας δώσω σύντομα σε ένα νέο σεμινάριο που εσείς τυχόν θα μου ζητήσετε. Από τον Απολώνιο σας εύχομαι να είσαστε καλά και να περνάτε καλά. Γεια χαρά.